Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι και κάποιος άλλος μαζί μας. Μόλις την είδα να βγαίνει από το δωμάτιο του Κωστή. Πρώτη φορά μου έρχεται ζωντανός. Όταν ήμασταν μικρές, λέγαμε για πλάκα ότι όποια από τις δύο πεθάνει πρώτη θα στοίχιωνε την άλλη. Μπορεί να του αρέσουν οι μίλφ. Οι ποιες? Θα ξαναβρει το γέλιο της. Σε ευχαριστώ. Η Μαρία κι εγώ περιμένουμε παιδάκι. Ζωή. Εσύ φταίς! Πήγε και έκανε παιδί με τη γιαγιά την πουγάρα! Χαίρομαι που το παιδί μας βρήκε τον έρωτα. Αύριο στις 10:30 το βράδυ και κάθε Τετάρτη και Πέμπτη. Μπράβο, κούκλα. Καλά του τα πες. Στον Αντένα. Πώς μπορώ να σε βοηθήσω?